σπίτια το χαίρετε. Σιγανά και ταπεινά. Αχ, ανάθεμα σε εγώ ήμουνα η σκύλα που το στείλε. Απίστευτο. Έλα, Ελένη. Έλα, Ελένη. Γιώργο, να πούμε ότι αυτή η συνύπαρξη έχει να συμβεί από... Τώρα έβλεπα τα κορίτσια, την Ελένη και την Γλυκερία. Παίζαμε έτσι στην πλάκα, Αυτό λέγαμε, Γλυκερία. Στη Διαγώνιο. Συγκινήθηκε για Ροφσκυλό και εμείς τα ίδια. Ναι, και βλέπω το κέφι της Ελένης, γιατί εσύ είσαι λίγο πιο μαζεμένη. Μοιάζουμε λίγο πιο πολύ. Τούτη εδώ παρουσιάζει ένα καινούργιο χαρακτήρα. Νομίζω πρέπει να τις αναθέσετε. Να κάνει μια εκπομπή για το ελληνικό τραγούδι, γιατί ήδη λείπουν οι εκπομπές. Δηλαδή η τηλεόραση παρά σνομπάρει το δικό μας τραγούδι, έτσι. Εκείνη θα μπορούσε σίγουρα να στήσει μια εκπομπή. Το θέμα είναι, εγώ θα δεχτώ όμως αυτός που θα με αναθέσει. Θα είναι σοβαρή. Άσε να σου κάνουν την πρώτα. Μετά από σένα, αυτοί που θα μου την κάνουν το σκυλί. Εσύ, αγάπη μου. Πάντως ευχαριστώ πολύ.